Τρώτε πέρα στο διπλό μέτριο. Από του αρχηγού θα αρχίσει. Εγώ, σαν αρχηγό, θα ήθελα να ευχηθώ να έχουμε μια καλή ποδοσφαιρική χρονιά χωρί τραυματισμού και με πολλέ μικρέ. Το φροντιστή. Καλή ποδοσφαιρική χρονιά σε όλου. Πάνω απ' όλα να σκεφτόμαστε την ομάδα και μετά ο καθένα προσωπικά και ατομικά. Ευχαριστώ. Καλή σα ζώση. Καλή ποδοσφαιρική χρονιά σε όλους, καλή χρονιά, υγεία να έχουμε όλοι και με στόχο να ανέβουμε κατηγορία. Πληρώνει σε πρώτο πλάνο. Θα πληρωθούμε στην κράπα σήμερα, δεν έχει. Νικολαίδης. Συγχαρητήρια κύριε Κόλους. Συγχαρητήρια. Μας έκανες περήφανος. Ο κύριος τεχνικός διευθυντής έκανε άψογα τη δουλειά του. Και εδώ ο μεγάλος δάσκαλος που γύρισε το μάτς. Πού είναι τρόπο. Παρά. Στο σκοτάδι πάει, στο σκοτάδι πάει, Κωστάκη. Χριστάκη μου, ωραία τραγούδια έλεγες σήμερα. Ωραία τραγούδια έλεγες. Και ο MVP του σημερινού αγώνα. Πώς νιώθετε, πέστε μου σας παρακαλώ. Να δω και κλείστε λίγο το τουλάπι να δούμε. Πέστε τη γραφική. Κάναμε ο MVP. Ναι. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Πάνω απ' όλα η ομάδα. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ξεκινήσαμε με το δεξί τις αγωνιστικές μας υποχρεώσεις, επιτυχαίνοντας μια σπουδαία νίκη απέναντι σε ένα πολύ δύσκολο αντίπαλο και μια πάρα πολύ δύσκολη έδρα, όπως είναι η έδρα του ΠΑΟ Κερασιάς. Καταφέραμε και πήραμε το πρώτο τρίποντο. Και συνεχίζουμε κοιτώντας κάθε μάτι στα μάτια, κάθε αγώνα ξεχωριστά και στο τέλος θα κάνουμε ταμείο να δούμε τι πετύχαμε. Θέλω να ευχαριστήσω τη διοίκηση της Κερασιάς για την άψογη φιλοξενία πρόσφερε στην ομάδα μας και επίσης να ευχαριστήσω και το κανάλι της Πέλας Τηλεόρασης και να ευχηθώ στην εκπομπή στη Σέντρα που είναι η αγαπημένη όλου των φίλων του κόσμου του νομού Πέλας να έχει μια πολύ καλή αγωνιστική χρονιά. Επίσης να ευχηθώ σε όλα τα σωματεία του νόμου μας να έχουμε μια πολύ καλή αγωνιστική χρονιά, μακριά από ακρότητες και τραυματισμούς, να πετύχουν όλοι τους στόχους τους και πάνω απ' όλα υγεία σε όλους μας και στις οικογένειές μας και να ευχαριστηθούμε το ποδόσφαιρο γιατί είναι ένα παιχνίδι που το μόνο πρέπει να κάνει είναι να μας ενώνει και όχι να μας χωρίζει.